άλλος να τα φιλήσει, μωρή κύρα Βασίλο. Η φωνή της 90χρονης Βασιλικής Καραμάνη μας ταξιδεύει σε χρόνους αλλοτινούς. Τότε που η Περίστα, ένα χωριό στην βορειοδυτική γωνιά της ναυπακτείας του νομού Αιτωλοκαρνανίας, έσφιζε από ζωή. Η ίδια ποτέ δεν άφησε τον τόπο της, μα ξεπροβόδησε πολλά από τα ξενιτεμένα τέκνα του χωριού. Η περιοχή ήταν γνωστή παλαιότερα ως Κράβαρα και πολλά λέγονται για τους κατοίκους, τους περιώνυμους κραβαρίτες και τις επιδεξιότητες που διέθεταν στο εμπόριο και την αναζήτηση όπου γης καλύτερης τύχης. Η ιστορία της μετανάστευσης για τους Περιστιάνους ξεκινά το 1888, όταν 3 νέοι του χωριού πήραν τη μεγάλη απόφαση να αφήσουν την πατρίδα τους και να αναζητήσουν μια καλύτερη τύχη στον νέο κόσμο. Ο Ιωάννης Χατζηνικολάου, ο Αθανάσιος Ταρκαζίκης και ο Γεώργιος Ανδρεόπουλος ήταν οι πρωτοπόροι που άνοιξαν τον δρόμο και στους υπολείπους. Το 1895 φύγανε 3 αδέρφια από την Περίστα. Ο Γεώργιος, ο Γιάννης, ο Νικόλαος και ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης ήταν ο παππούς μου. Αυτά τα 4 αδέρφια πήγαν στην Αμερική με τη σκέψη να δουλέψουν λίγα χρόνια, να τα αμάσουν και να γυρίσουν στο χωριό τους. Είχαν ακούσει ότι στην Αμερική είχε τόσο πλούτο που και οι δρόμοι ήταν στρωμένοι με χρυσό. Βεβαίως όλοι ξέρουμε τώρα ότι δεν βρήκαν αυτό που είχαν ακούσει. Πήγαν στην Αμερική, βρήκαν δουλειές, πωλούσαν λουλούδια στο δρόμο. Και σε λίγα χρόνια αρχίσανε και ανοίγανε ανθοπολία. Το 1906 ανοίξανε 3 ανθοπολία στο Bronx της Νέας Υόρκης. Και ο παππούς μου πήρε το ένα που λειτουργεί σήμερα, είναι 102 χρονών ανθοπολίων, και είναι ο αδερφός μου και εγώ, ο αδερφός μου ο Νικόλαος. Οι δυσκολίες στο ξεκίνημα πολλές, μα το πείσμα να ριζώσουν μεγαλύτερο. Ήθελα να μείνω στην Αμερική και δεν μπορούσα να μείνω. Και πήγα κατάχτηκα στο στρατό και πήγα στην Κορέα, στον πόλεμο της Κορέας. Εκεί συνείδησα και το ελληνικό τάγμα από την Ελλάδα. Και περάσαμε ωραία μετά που τελείωσε ο πόλεμος. Και έτσι πήρα τα δικαιώματα, τα πολιτικά δικαιώματα στην Αμερική για να μείνω. Το 1918 ιδρύουν στη Νέα Υόρκη την Ένωση Περιστιάνων Αμερικής, ο Άγιος Αθανάσιος, ενώ οι πρώτοι μετανάστες του χωριού πρωτοστάτησαν και στην ίδρυση της Ναυπακτιακής Αδελφότητας Αμερικής το 1904. Ήδη διανύουμε το 104 χρόνο από τότε. Είναι ο 3ος σύλλογος της Ναυπακτιακής Αδελφότητας, που ιδρύθηκε από Περιστιάνους, όπως λέω. Πανομογενειακά μιλάμε. Και όσο για το Σύλλογο της Περίστας, ιδρύθηκε, όπως είπα και πάλι, το 1918 και με το μόνο σκοπό τότε να τελειώσουν μια εκκλησία που ήταν η ημιτελής και δεν είχαν άλλα χρήματα να τελειώσουν. Τα ιδρυτικά μέλη του Συλλόγου από την πρώτη στιγμή εργάστηκαν για την συγκέντρωση χρημάτων ώστε να δημιουργήσουν τις κατάλληλες υποδομές στην ιδιαίτερη πατρίδα τους. Την πρώτη δεκαετία χτίστηκε ο νέος ναός του Αγίου Αθανασίου και μερικά χρόνια αργότερα το σχολείο του χωριού. Κάναν μια σταυροφορία οι πρώτοι Περιστιάνοι το 1955 και μαζέψανε το αστρονομικό ποσό τότε του $1.000.000. Που μιλάμε για ένα χωριό, ήταν πάρα πολλά τα χρήματα. Φτιάξανε δρόμο από Θέρμο Τριχονίδος μέχρι την Περίστα 32 χιλιόμετρα. Με προσωπικά λεφτά, που τότε πανελλαδικά ήταν το μόνο χωριό που ξεκίνησε κάτι τέτοιο και το έκανε. Και γι' αυτό μάλιστα τότε παρασυμμορφώθηκε ο σύλλογος από τον τότε βασιλέα της Ελλάδας, τον Παύλο. Έχω διατελέσει 2 χρόνια πρόεδρος και 4 χρόνια γενικός γραμματέας του Συλλόγου Αμερικής. Τον οποίο εργαστήκαμε, δουλέψαμε, στείλαμε πολλά χρήματα στο χωριό και οτιδήποτε έργο κάναμε στο χωριό
Είναι διαμέσου του Συλλόγου Αμερικής. Η Εκκλησία έχει ανασκευαστεί τουλάχιστον 3-4 φορές με έξοδο με χρήματα του Συλλόγου. Ο δρόμος από Πέρκο, από Θέρμο για Περίστα, έγινε επιγραμματείας του πατέρα μου, του Ερμηνείου Κωνσταντίνου Ράπτη, ο οποίος έχρισκε τη ζωή του με τις ταλαιπωρίες, με όλα αυτά, για να φτάσει ο δρόμος στην Περίστα. Στην Ελλάδα λειτουργεί ως και σήμερα με μεγάλο φιλανθρωπικό έργο και ο Σύλλογος των Ενελλάδη Περιστιάνων. Μαζί με τους αδελφούς τους από το εξωτερικό εργάζονται για το καλό του τόπου τους. Ο Σύλλογος έχει σκοπό, είναι εξοριστικός, είναι σύλλογος πολιτιστικός, είναι μορφωτικός και είναι σύλλογος να βοηθάει τις άπορες οικογένειες και τα άπορα παιδιά ακόμα. Ο σύλλογος από τότε που ιδρύθηκε μέχρι τώρα έχει λίστα έργα φτιάξει με συνεργασία με το Σύλλογο της Αμερικής που έχουμε πολύ καλές σχέσεις και συνεργαζόμαστε στενά. Εκκλησίες, βρύσες και σοκάκια υποδέχονται τον επισκέπτη γυρίζοντας τον χρόνο πίσω. Σε περίοπτη θέση στέκει η εκκλησία του Παλαιού Αγίου Αθανασίου, του πολιούχου του χωριού, που κτίστηκε το 1748, αποδεικνύοντας και την μακραίωνη ιστορία του χωριού. Φέτος οι ομογενείς συναντήθηκαν στην Περίστα για να γιορτάσουν τα 90 χρόνια από την ίδρυση του συλλόγου τους και τα 120 χρόνια της μετανάστευσής τους στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στο οξοκλήσι της Αγίας Σωτήρας, με πρωτοβουλία των Περιστιάνων της Αμερικής, αναγέρθη η πρωτομή του μοναχού Δανιήλ, που με δικά του χρήματα έκτισε τα ξοκλήσια του προφήτη Ηλία και της Αγίας Σωτήρας. Οι Έλληνες, οι Ρωμιοί, είμαστε πάντα οικουμενικοί. Δηλαδή, βλέπει κανείς το εξής: παρατηρώ τους ναυπάκτους, τους κραβαρίτες, εδώ και γενικότερα τους ναυπακτίους, οι οποίοι πήγανε στο εξωτερικό, πήγανε στην Αμερική. Όχι μόνο πήγανε φτωχοί και κατόρθωσαν με την εργατικότητά τους και με την εξυπνάδα τους, γιατί το μυαλό τους κινείται πάρα πολύ δυνατά και έντονα, και να κάνουν μια περιουσία, αλλά έβλεπαν την περιουσία όχι απλώς σαν ατομικό αγαθό και το ατομικό δικαίωμά τους, αλλά την προσέφεραν στο κοινωνικό σύνολο. Εμείς από τα πέρατα του κόσμου μπορεί να κάνουμε μεγάλη οικονομία, αν δεν έχουμε πολλά λεφτά, να έρθουμε την ημέρα της Αγίας Σωτήρας να ανάψουμε ένα κερί εδώ στην Αγία Σωτήρα. Διότι εδώ ήταν το τελευταίο παρατηρητήριο όταν ξαγητευόμασταν, κοιτάζαμε λοιπόν και λέγαμε θα γυρίσουμε ζωντανοί. Ο χρόνος που περνά, ο κόσμος που αλλάζει, δεν πτωεί τους Περιστιάνους που με όπλο την αγάπη για την πατρογονική τους εστία ταινίζουν το μέλλον με αισιοδοξία. Άλλωστε η νέα γενιά που έρχεται αποδεικνύει με τον καλύτερο τρόπο ότι η παράδοση συνεχίζεται. Μια πρόκληση για όλους μας, πώς διατηρούμε αυτό το οποίο έχουμε και εντάξει, να μην έχουμε ψευδαισθήσεις. Δεν μπορούμε πλέον να ξαναδημιουργήσουμε την Περίστα που ήταν εδώ πριν από 50 χρόνια, που είχε 500-600 άτομα. Οικονομικά αυτή η πραγματικότητα έχει εξαφανιστεί. Αλλά πρέπει να διατηρήσουμε όμως ορισμένα πράγματα τα οποία δώσανε, δηλαδή δεν είναι αισθήματα μόνο, είναι μερικές ικανότητες, είναι μερικά πράγματα τα οποία τα πήραμε εμείς από τους γονείς μας και από τους παππούδες μας και τα οποία μας δώσανε όλο αυτόν τον δυναμισμό και τη διορατικότητα, αν θες, και το καθαρό μυαλό για να κάνουμε αυτό που κάναμε και να δημιουργήσουμε ο καθένας τον τομέα μας. Είτε ήταν επαγγελματικά, είτε ήταν ακαδημαϊκά, είτε ήταν οικονομικά, τα πάντα. Για τον ταξιδευτή η Περίστα είναι ένας ακόμη προορισμός. Για τον Περιστιάνο της Διασποράς η δική του Ιθάκη.